Φίλοι του GameWorld.gr, καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε το Razer Siren. Εδώ είναι το μεγαλοπρεπές αυτό εδώ πέρα. Το οποίο μοιάζει αισθητικά με το Blue Yeti, το οποίο χρησιμοποιούμε ήδη. Αλλά δεν είναι Blue Yeti. Αλλά δεν είναι Blue Yeti, έχει ορισμένες διαφορές, τις οποίες θα αναλύσουμε στη συνέχεια. Πυκνωτικό μικρόφωνο λοιπόν από τη Razer, συσκευασία τούμπανο, αυτό εδώ που βλέπετε. Είναι μέσα σε αφρολέξ το μικρόφωνο κρυμμένο. Εγώ ξέρω ποια πορεία έχω, αν μπορώ να το πάρω συναυλία και να τραγουδάω. Ναι. Δεν μπορούσε. Έχει και τα γνωστά διαφημιστικά φυλάδια της Razer. Κλασικά πράγματα. Έχει μια καλή συσκευασία πάνω, καλύπτωμα αφρολέξ. Ναι. Ανοίξουμε, πιάστε εδώ. Ενδεχόμενο για κάποιους που μπορεί να θέλει να κάνει μεταφορά, ας το πούμε, του μικροφόνου. Να υπάρχει μια ασφάλεια γενικά. Βέβαια, βέβαια. Θα είναι safe. Το βάζουμε αυτό στην άκρη. Το κλασικό μότο της Razer, Welcome to the Cult of Razer, που έχει μέσα τα διάφορα prospectus. For gamers by gamers, ναι. Και τα κλασικά. Quick Start Guide και αυτοκόλλητα. Πάμε λοιπόν να δούμε το Razer Siren. Αυτή τη στιγμή μας ακούτε από το Razer Siren. Στα υπόλοιπα βίντεο μας στο YouTube μας ακούτε από το Blue Yeti. Οπότε μπορείτε να καταλάβετε διαφορά και να συγκρίνετε. Εγώ έχω πιο λεπτή φωνή, ο Παντελής πιο βαριά. Οπότε μπορείτε να έχετε και μια καλύτερη αίσθηση του πώς είναι οι εναλλακτικές φωνές. Να πούμε ότι για να λειτουργήσει το μικρόφωνο χρειάζεται υποχρεωτική εγκατάσταση του Razer Synapse. Ένα το κρατούμενο. Από τη στιγμή που θα εγκατασταθεί, σας βγάζει επιλογές. Για bit rate 16-24 bit και για sampling rate 44,1-48,96-192. Αρκετές επιλογές. Frequency response, η απόκριση συχνότητας από 20Hz έως 20 kHz. Αρκετά μεγάλη, γενικώς. Ευαισθησία στο 1 kHz έχει 4,5 μιλι... πώς τα λέτε, ανά πασκάλ, ναι, οπότε... ο πιο expert. Σε κάποιες άλλες συχνότητες μπορεί να έχει μικρότερη μεγαλύτερη ευαισθησία, εντάξει. Γενικά έχει καλή ευαισθησία πάντως. Το μέγιστο sound pressure level είναι στα 120 decibel. Που σημαίνει ότι όσο death metal και να τραγουδήσεις, ναι, δεν καίγονται οι κάψες. Δεν καίγεται ποτέ, ναι. Α, και μια συσπέση για κάψες. Έχει τρεις πυκνωτικές κάψες, έτσι ονομάζονται, ο σκελετός του. Και γενικά είναι το όλο του και στήσιμο. Και μια δυνατή βάση αλουμινίου κάτω, ναι. Έτσι, στιβαρό γενικά. Δείχνει ένα χαρακτήρα Blue Yeti. Μπορείτε να ρυθμίσετε αναλόγως το που θέλετε να κάτσει το μικρόφωνο. Όχι το ύψος, το... Ναι, για να ξέρεις, ναι. Τη στροφή το του μικροφόνου. Κάτσει, ναι, εντάξει, ναι. Γωνία το ύψος που... σε κανένα μικρόφωνο τέτοιου τύπου δεν ρυθμίζεται. Λοιπόν, μέσα το βλέπω κάπως έτσι διάφανο. Έχει τα, βλέπουμε τα, τις κάψες, οι τρεις κάψες, γιατί έχουν μεγάλες κάψες. Επίσης μπροστά αυτό εδώ είναι το mute button. Θα γίναμε mute πολύ. Θα γίναμε mute, θα ναι. Μας καταλάβατε. Αλλάζει σε πράσινο ή σε κόκκινο. Σε αντίθεση με τον Blue Yeti που απλά έχει ένα κόκκινο που αναβοσβήνει και δεν το καταλαβαίνετε και καμιά φορά έχει τύχει στα live. Να μην το πάρουμε πρέφα. Και να μιλάμε μόνοι και μας. Και να μιλάμε μόνοι μας. Εδώ πέρα όμως είναι για αυτό ξεκάθαρο. Θα κάνουμε, με αυτό θα κάνουμε live εδώ, να καταλαβαίνουμε πότε μιλάμε και πότε όχι. Το V-Form Volume Control. Από το πίσω κουμπάκι ρυθμίζεται το Volume Control. Το μπροστινό το V είναι το Volume των ακουστικών. Ακριβώς. Για ποιο λόγο? Γιατί στη βάση του βλέπετε ότι μπορείτε να συνδέσετε καταρχήν από USB σε mini USB θύρα. Ναι, εντάξει. Το κλασικό για σύνδεση με υπολογιστή. Μετά υπάρχει υποδοχή audio jack για ακουστικά. Έχει πολύ καλή, δηλαδή ουσιαστικά καθώς μιλάτε με το μικρόφωνο έχει μηδενικό latency. Δεν υπάρχει καθυστέρηση στη φωνή σας, το πούμε, το πώς θα την ακούσετε μετά. Και εδώ ενεργοποιείται ή απενεργοποιείται με ένα κουμπάκι που έχει στο κάτω μέρος το λογότυπο της Razer. Έχουμε και λογότυπο Razer. Βέβαια, σε όλα τα προϊόντα. Βέβαια. Ειδικά από τα χρώμα και μετά είδαμε. Έτσι. Λοιπόν, το οποίο το ξέρετε όλοι. Τώρα, κλείνοντας, να πούμε ότι το πιο βασικό ότι υπάρχουν τέσσερις λειτουργίες, τα λεγόμενα patterns στο Razer Siren. Έχουμε το cardioid, το stereo, το omnidirectional και το bidirectional. Θα τα ακούσετε σε αυτό το ηχητικό απόσπασμα. Για αρχή, ακούτε την επιλογή cardioid, η οποία απευθύνεται σε όσους θέλουν να κάνουν streaming, podcasts, κυρίως όσους από εσάς είναι YouTubers ή live streamers στο Twitch TV. Γενικά, αν θέλετε να κάνετε. Για το μισό πληθυσμό της Ελλάδας. Ναι, αν θέλετε να κάνετε κάποιο Skype call, είναι η επιλογή cardioid. Δεύτερη είναι η επιλογή stereo, για να δώσετε έναν στερεό τόνο για τα φωνητικά σας ή για να παίξετε με κάποιο όργανο. Γενικά προτείνεται για μουσικές ηχογραφήσεις. Τρίτη επιλογή, το Omnidirectional. Η συγκεκριμένη επιλογή προτείνεται για όσους θέλουν να χρησιμοποιήσουν το μικρόφωνο στο μέσο και να πιάνει τις φωνές όσων βρίσκονται στο χώρο. Δηλαδή προτείνεται για conference calls και για events.
Τελευταία επιλογή είναι η bi-directional, η οποία απευθύνεται σε όσους θέλουν να χρησιμοποιήσουν το μικρόφωνο για δύο άτομα, όπως για παράδειγμα για μια συνέντευξη, όπου απαιτείται η καταγραφή δύο φωνών, για όργανα ή για κάποια φωνητικά ντουέτα. Αυτά λοιπόν για το Razer Siren. Γενικά η ποιότητα μικροφώνου είναι καλή. Πολύ καλή. Απλά στο background πιάνει κάποιους ήχους παραπάνω, δεν έχει τόσο απομόνωση, το πούμε έτσι, σε σχέση με άλλα πυκνωτικά μικρόφωνα. Βασικά έχει μεγάλη ευαισθησία, ίσως να χρειάζεται να έχει λίγο πιο μικρή ευαισθησία για να μην πιάνει τους ήχους απ' έξω. Τι άλλο να πούμε, ότι το βάρος του είναι 1,37 κιλά. Εντάξει, είπαμε ότι είναι στιβαρό, να στέκεται καλά. Και η τιμή του ξεκινάει από τα 170 ευρώ. Και γενικά είναι μια, έτσι, μια οικονομική πρόταση για κάποιον που θέλει να ξεκινήσει να κάνει streamings. Γιατί στα λεφτά του δεν νομίζω ότι έχει κάτι καλύτερο γενικά. Επίσης κάτι πολύ βασικό. Όσοι συνάδελφοι YouTubers μας βλέπουν, να πούμε ότι το συγκεκριμένο μικρόφωνο, το Razer Siren, μπορούν να το αποκτήσουν είτε δωρεάν είτε με έκπτωση, αναλόγως πόσο subscribers έχετε, μέσω της Razer, δηλαδή στην Ελλάδα, της αντιπροσωπείας της Zegetron. Οπότε μπείτε στο zegetron.gr, στείλτε το σχετικό email. Όχι σε φάση είμαι YouTuber για ξεκίνησα, ξέρω εγώ, πριν μια εβδομάδα και έχω, ας πούμε, 20 subscribers. Εγώ έχω 2 subscribers, ναι. Θα μου δώσω, ναι. Έχω ένα τον εαυτό. Και ένα εμένα. Ναι. Οπότε, καλό είναι να μιλήσετε με το zegetron.gr, γιατί οι YouTubers, αν δεν έχετε κάποιον μεγάλο αριθμό από subscribers, π.χ. από 5.000 και πάνω, έστω, για τα ελληνικά δεδομένα, να το πάρετε free, μπορείτε να το πάρετε με πολύ σημαντική έκπτωση, 25-50%. Τα ξέρει η Δεσποινής Χριστιανά Θάνου που την έχει χτίσει τη Razer και η οποία απουσιάζει στην Ελλάδα. Και η οποία απουσιάζει στο Λονδίνο αυτές τις ημέρες για επαγγελματικές δουλειές. Έτσι. Λοιπόν, αυτά, να είστε καλά, σας χαιρετούμε. Πολλά φιλιά και αύριο θα ανέβει το βίντεο από το mysteries.gr, δωμάτια μυστηρίου, όπου πήγαμε θα και... Θα ανέβει επιτέλους, ναι, ναι, λοιπόν. Αφήστε σχόλιο στο κάτω μέρος του βίντεο για το πώς σας φάνηκε η ποιότητα του Razer Siren, κάντε like, share και φυσικά ένα subscribe στο κανάλι μας στο YouTube για να μας στηρίξετε και τα λέμε στο forum του Game.gr. Άντε, bye. Τσάω, παιδιά. Το βάρος του Game Zero ανέρχεται σε 300 γραμμάρια, 80 περισσότερα από το PC323D που σας παρουσιάσαμε πέρυσι. Το headset από τη στιγμή που θα το φορέσετε στο κεφάλι σας δεν αποσπάτε με τίποτα και εφαρμόζει άψογα σαν να είναι κολλημένο πάνω του. Τυπικά συνθέτεται το bare bone PC που θέλετε με τη μνήμη, τη CPU και την κάρτα γραφικών που επιθυμείτε, ενώ μπορείτε να επιλέξετε για κάποια extras όπως συγκεκριμένο τροφοδοτικό. Το μέγεθος του mouse είναι μεγάλο αλλά όχι απαγορευτικό για όσους έχουν μικρότερα χέρια σαν εμένα. Μετά από αρκετές δοκιμές, έχω να πω ότι ο εργονομικός σχεδιασμός και το χαμηλό προφίλ του βολεύουν για πολύ ωραίο gaming.